Βρισκόμαστε εδώ στο γηπεδάκι της γειτονιάς μας, τη γνωστή σε όλους πίστα. Στόχος της διοίκησής μας είναι να φτιάχνονται τέτοια γήπεδα που θα έχουμε δωρεάν άθληση για όλους. Ως υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος με τη Συμμαχία Δημιουργίας με Δήμαρχο τον Βασίλη Θόδα, ζητούμε την ευκαιρία να συνδημιουργήσουμε την πόλη και τους αθλητικούς χώρους που μας αξίζουν. Σήμερα βρισκόμαστε στα γήπεδα 11x11 στο Γουδί. Ένα σημείο που έχουμε κάνει αρκετά έργα. Κάναμε τα πάντα? Όχι. Κάναμε όμως πολλά. Σε αυτό το γήπεδο εδώ πέρα αλλάξαμε το συνδετικό χλωοτάπητα με καινούριο υβριδικό 6ης γενιάς. Αλλάξαμε το φωτισμό και είναι πολύ καλύτερα φωτισμένος ο χώρος. Ανακατασκευάσαμε και συντηρήσαμε όλα τα γήπεδάκια μας 5x5 και 6x6 που έχουμε. Όμως λείπει κάτι πολύ σημαντικό ακόμα για να είναι ο χώρος κατάλληλος προς χρήση. Πρέπει να αδειοδοτηθεί για να μπορούν σε αυτό το χώρο να γίνονται και επίσημοι αγώνες. Ασφαλείς, πιστοποιημένοι για τους αθλητές και τους δημότες μας. Βρισκόμαστε στο γήπεδο Γρηγόρης Λαμπράκης, στο δημοτικό στάδιο της πόλης μας. Ένα ιστορικό γήπεδο το οποίο έχει βγάλει διακεκριμένους αθλητές. Το φυσικό χώρο το συντηρούμε πραγματικά με πολύ μεγάλο κόπο κάθε χρόνο για να μπορεί να είναι στην κατάλληλη κατάσταση για τους αθλητές της πόλης μας. Όμως αυτός ο χώρος εδώ και περίπου ένα χρόνο, έχει ένα ολοκένουργιο ταρτάν. Ένα ταρτάν με τις τελευταίες πιστοποιήσεις και προδιαγραφές, κατάλληλο προς χρήση για τους αθλητές της πόλης μας καθώς και για τους δημότες, όπου είναι δωρεάν η χρήση του. Σε αυτό το χώρο εδώ πέρα λοιπόν κάναμε και μια μεγάλη ανακατασκευή στις εξέδρες. Άλλο ένα στολίδι για την πόλη μας, οι αθλητικές ανοιχτές εγκαταστάσεις του Σωτήρης Πέτρουλας. Είναι εγκαταστάσεις που ανακατασκευάστηκαν και συντηρήθηκαν πρόσφατα με τις απαραίτητες πιστοποιήσεις και προδιαγραφές. Γνωρίζουμε όλοι όμως ότι υπάρχει και ένα ανολοκλήρωτο κομμάτι που αφορά και άλλα 2 γήπεδα τένις. Πολύ σύντομα όμως και αυτά τα γήπεδα θα είναι έτοιμα προς χρήση από τους μικρούς μας φίλους. Βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο ιστορικά αθλητικά κέντρα της πόλης μας, στο Αθλητικό Κέντρο Ηλυσίων. Ένας αθλητικός χώρος που περιλαμβάνει κλειστό γήπεδο, ανοιχτές εγκαταστάσεις και ανοιχτό κολυμβητήριο Ολυμπιακών διαστάσεων. Σε αυτόν εδώ το χώρο που βρισκόμαστε έγινε μια πολύ μεγάλη ανακατασκευή που αφορά ένα μεγάλο γήπεδο μπάσκετ και handball, καθώς και ένα μικρότερο γήπεδο μπάσκετ και βόλεϊ. Εδώ όμως σε αυτό το χώρο υπήρχε ένα πολύ μεγάλο μπαλόνι που σκέπαζε όλη αυτή την εγκατάσταση. Έπεσε με την ακραία χιονόπτωση που βίωσε η πόλη μας περίπου πριν 2 χρόνια. Σκοπός μας είναι να φτιαχτεί ένα καινούριο μπαλόνι πιστοποιημένο, άρτιο, το οποίο θα έχει τις κατάλληλες αδειοδοτήσεις για να μπορέσει να κλείσει τον πολύ όμορφο αυτό χώρο που ανακατασκευάσαμε και να μπορέσουν να παίξουν οι μικροί μας φίλοι. Σε αυτόν εδώ το χώρο υπάρχει και μια μικρή πισίνα που καταφέραμε μετά από 5 χρόνια να την ξαναλειτουργήσουμε για τους μικρούς μας φίλους και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Μαζί καταφέραμε πολλά, μαζί μπορούμε ακόμα περισσότερα. Ζητώ τη στήριξή σας για να συνδημιουργήσουμε την πόλη που μας αξίζει.